Θα δούμε τώρα την κατασκευή ενός άλλου τυπικού παραδείγματος ανταλλακτικού που κατασκευάζει η Euroricambi, την κορώνα και το πινιόν. Η διαδικασία αποτύπωσης του κορονοπίνιου πρώτης τοποθέτησης είναι η ίδια όπως του γραναζιού της τρίτης που είδαμε λίγο πριν. Μόνο που σε αυτή την περίπτωση, το εργαστήριο της Euroricambi γίνεται η ανάλυση της επιφανείας επαφής των γραναζιών, καθότι η σωστή συνεργασία της κορώνας με του πινίου προσδιορίζει για τη σωστή και αθόρυβη λειτουργία του διαφορικού. Site partners carry out the forgings of the crown wheel and pinion according to Euroricambi's precise specifications. At the same time, the technical office carries out the TCA, or tooth contact analysis. The results of the TCA will decide the tools to use to optimize contact between the teeth of the crown wheel and pinion. Once the geometry of the tool has been decided, the blade's grinding phase on the Gleason sharpening machine begins, followed. This is another characteristic of our production. Is we do all the tooling necessary to cut and to produce the crown wheel and pinion. We do ourselves. So we produce all the blades necessary to cut the crown wheel and pinion. That's again give quality control always constant because we do that. Μετά τους παραπάνω προσδιορισμούς, σερτάρει το μηχανές CNC για να ξεκινήσει η κατεργασία του κορονοπίνιου. Εδώ θα πρέπει να πούμε ότι οι ίδιοι καθορίζουν τον τύπο και τη μορφή του εργαλείου που θα μπει πάνω στην εργαλειομηχανή για να μπορέσει ακριβώς, όπως βλέπετε το συγκεκριμένα κρατάει ο κύριος, για να μπορέσουν ακριβώς να έχουν την απόλυτα σωστή κοπή των οδόντων στη μορφή που θέλουν και να παρέχουν έτσι μια εξαιρετικής ποιότητας γρανάζι, κορώνα και πινιόν βεβαίως. Another information, you see this brand here, Gleason. All our technology is related to this kind of is a